Διεθνές περιοδικό έλεγε ότι είναι το τέλος των φτηνών τροφίμων. Έχουμε μεγάλες αυξήσεις των τιμών των τροφίμων για λόγους διεθνείς και υπάρχει πρόβλημα στις τιμές των τροφίμων. Εκεί είναι μεγαλύτερες οι αυξήσεις, σαφώς μεγαλύτερες από τις μέσες αυξήσεις τιμών. Αλλά δεν είναι μόνο τα τρόφιμα που καταναλώνουμε. Όχι, δεν είναι μόνο. Όχι, δεν είναι μόνο. Ένα αμάξι δίχως φώτα, χαρός που βγήκε παγανιά, του κόσμου έκλεισε την πόρτα σε μια περήφανη καρδιά. Πήρε το δρόμο των Αγίων επενδύς 20 χρόνων. Απόψε ένα παλικάρι χάθηκε μες στην παγωνιά του. Then you're likely to provide with relative documents, severely injuring them too, or spinal injuries from which you are unlikely to recover fully. Τι πρέπει να συμβεί, πόσες ζωές πρέπει να κινδυνεύσουν για να σκύψετε το κεφάλι και να πείτε ότι δεν υπάρχει σε αυτή τη χώρα κρατικός μηχανισμός? Γιατί αν υπήρχε θα κάναμε έστω και το τόσο, αλλά εμείς δεν κάναμε τίποτα. Και ακούσαμε από τους αρμοδίους, δηλαδή τους ξενοδόχους που ήταν στη σύσκεψη, ότι πια οι μεγάλες τουριστικές εταιρείες από αύριο και τα τουριστικά γραφεία από αύριο ξαναφέρνουν κόσμο, γεμίζουν τα αεροπλάνα και έρχονται στη Κασάνα. Έχει μεγάλο... Το βλέπω και σένα. Και στο Fox 3. Θα το ξεσκίσω το κοινό. Πάντως όλη αυτή η ιστορία με τα νέα παιδιά που κανονικά θα έπρεπε να παίρνουν με τις πέτρες όλους αυτούς που τόσο καιρό μας κοροϊδεύουν, και αντί να τους παίρνουν με τις πέτρες πάνε στα φυτόρια τους, υιοθετούν όλα τα καμώματά τους, όλα αυτά τα που έχουμε συγχαθεί σε αυτή τη χώρα όλα αυτά τα χρόνια, εμάς πραγματικά. Ο καθένας από εμάς ήθελε μια πυροσβεστική στην αυλή του. Υπήρχε δυνατότητα ποτέ να υπάρχει μια πυροσβεστική στην αυλή καθενός? Εγώ όμως, επειδή καταλάβαινα την αγωνία του και το άγχος του, γι' αυτό ζήτησα συγγνώμη. Γιατί ήθελα να του πω ότι εγώ εδώ είμαστε και προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις. Άρα λοιπόν θεωρείτε ότι όλα λειτουργήσαν άψογα? Όχι, δεν θα το πω αυτό εγώ. Αυτό θα το πει ο κόσμος, θα το πει η κοινωνία. Να δώσουμε λοιπόν το λόγο στον κόσμο. Εγώ με... Είμαστε ρε παιδιά, ένα πυροσβεστικό να σωθούμε, να σώσουμε τα γερόντια, εμείς θα φύγουμε, τα γερόντια να σώσουμε, να πούμε, τα γερόντια, άνθρωποι είμαστε όλοι, ένα πυροσβεστικό να φύγουμε. Είδα τα δέντρα που σκαρφάλωνα κομμένα. Δεν υπάρχει κανένα συντονισμό για το που θα φύγει ο κόσμος και από πού. Φωνάζουν και αεροπλάνα. Δεν ξέρω Πάμε λοιπόν στον κύριο Κανάκη. Πάντως θέλω να ρωτήσω τον κύριο Υπουργό, δηλαδή η συγγνώμη που ακούσαμε από το στόμα του έγινε εκείνη τη στιγμή για να νιώσουμε καλύτερα και δεν την εννοούσατε, την παίρνετε πίσω κατά κάποιο τρόπο? Εάν καταλάβετε αυτό, καλώς το καταλάβατε. Επειδή είμαι λίγο χαζός, εξηγήστε μου τι... Για τον καλό μου, για τον καλό μου, ώσπου δεν άντεξε στο τέλος το μυαλό μου, πήρε ανάποδες στροφές για τον καλό μου. Πιστεύω ότι θα τηρηθούν οι υποσχέσεις, γιατί το υποσχέθηκε χθες το βράδυ ο Καραμανλής. Έλληνες. Εσείς τι είστε? Ένας χαζός πολίτης. Η Νέα Δημοκρατία διατηρεί την πρώτη θέση με 46,84% από 49,30% που είχε. Η ίδια είναι η κατάσταση και στην αρχαία Ολυμπία, όπου οι φλόγες είχαν φτάσει μέχρι την Ολυμπιακή Ακαδημία.
που δεν υπήρχε. Ο οποίος είστε υπερήφανος για την προηγούμενη κατάσταση πριν αναλάβει η Νέα Δημοκρατία. Χαίρομαι που χαίρεστε για την κατάσταση. Τώρα με βάζετε εμένα στην προηγούμενη κατάσταση που παρέλαβε η Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό σας λέω ότι είμαι χαζός πολίτης πριν. Γιατί κάθομαι τόσα χρόνια και σας ακούω μια τον ένα μια τον άλλο να μου λέτε για την κατάσταση που παραλάβατε. Γι' αυτό σας απάντησα πριν, αλλά δεν το καταλάβατε ότι είμαι ένας χαζός Έλληνας πολίτης. Γι' αυτό, επειδή ακούω αυτά τα πράγματα. Και ξαναπηγαίνω και ψηφίζω και πληρώνω φόρους, κάνω διάφορα για να βγαίνετε εσείς να μου λέτε ως επιχείρημα μετά από όλα αυτά που ζήσαμε εδώ την κατάσταση που παρέλαβε η Νέα Δημοκρατία. Μπράβο σας κύριε Υπουργέ Μακεδονίας Θράκης. Ναι, χαίρομαι. Ναι, εκεί πίσω έχουμε φωτιά αυτή τη στιγμή, αν θέλετε να δείτε. Γιατί δεν πάτε να βοηθήσετε να σβήσει η φωτιά? Τώρα θα σας έλεγα γιατί δεν πάω να βοηθήσω, αλλά είμαστε στην τηλεόραση. Κύριε Υπουργέ, αυτά είναι τα επιχειρήματα που έχετε να πείτε, που εσείς μας κυβερνάτε και η ερώτησή σας είναι γιατί δεν πάω να βοηθήσω να σβηστεί η φωτιά, γιατί υπάρχει τόσο καταπληκτικός κρατικός μηχανισμός που δεν χρειάζεται, γι' αυτό δεν πάω. Γιατί όλα λειτουργούν άψογα. Θα πάω στην Πολυσμανία. Σήμερα ξέχασα την κιθάρα μου, γιατί σήμερα τραγουδάμε τη νίκη. Δεν την έχουμε απλώς μπροστά μας, αλλά γ***άμε εδώ πέρα. Η νεολαία. Δεσμεύομαι ενώπιον σας να σας σιωπιστά, να σας με σεμνότητα και ταπεινότητα. Να είστε λίγο πιο προσγειωμένοι, να μην βγαίνετε με αυτό το ύφος και να προκαλείτε τον κόσμο λέγοντας ότι όλα λειτουργήσαν άψογα, γιατί αν ήσασταν εδώ και ζούσατε αυτά που έζησε ο κόσμος, μάλλον από ευθυξία δεν θα έπρεπε καν να βγαίνετε στην τηλεόραση. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος τουλάχιστον επικοινωνιολόγος από αυτούς που έχετε γύρω σας να σας εξηγήσουν ότι δεν είναι και το πιο έξυπνο πράγμα να έχετε αυτήν την εικόνα και αυτό το στυλ αυτή τη στιγμή. Εσείς τι είστε? Ένας χαζός πολίτης. Και πάνε και ψηφίζουν τους ίδιους και τους ίδιους και λογαριάζονται προσκύμενοι στον ένα, προσκύμενοι στον άλλον, προσκύμενοι στον άλλον. Πάνε μαζί και γίνονται ψηφαλάκια και επιτρέπουν στον εαυτό τους να γίνονται ψηφαλάκια. Μετά φτιάξανε και ένα συνήγορο του πολίτη. Πας στο συνήγορο του πολίτη, σου λέει ότι εκεί είναι έτσι, εκεί είναι αλλιώς, εκεί είναι αλλιώς, εκεί είναι αλλιώς, είναι διαφθορά. Παίρνει το χαρτί, πας στο δικαστήριο, λέει ναι, ο συνήγορος είναι για να ελέγχει τη διοίκηση. Δεν πιάνει το χαρτί. Βρε χριστιανοί μου, τι το θες το? Άρα είναι ο παρήγορος του πολίτη. Βιάζεις τα παιδιά, κάνεις ένα συνήγορο για τα παιδιά. Χαλάς το γάλα, φτιάχνεις επιτροπή ανταγωνισμού. Μετά φτιάχνεις το καρτέλ. Είμαστε η μοναδική χώρα, Λάκη, που βομβαρδίζει τις επενδύσεις της στο εξωτερικό. Αν θέλετε λεφτά, ζητήστε να γυρίσουν τα παιδιά από το Αφγανιστάν, από την Καμπούλ και από τον Καρφούρ. Όχι τα Καρφούρ, τον Νταρφούρ. Ναι, γιατί νόμιζα. Άλλος αγώνας για να μην φοράει πατίνια, δεν κάνω πλάκα. Στα κάθε Καρφούρ τους εργαζόμενους τους έχουν νούμερα. Τους στρατιώτες που τους στέλνουν έξω κοστίζουν σε όλους εσάς 1.000.000 ευρώ την ημέρα. Με 1.000.000 ευρώ την ημέρα θα βγάζατε μία απόφαση που λέει όχι καζίνο, ούτε στάνι δεν κάνει στην κορφή του εθνικού δρυμού, αν δεν έχεις 10 πυροσβεστικά και 100 πυροσβέστες να κάθονται μέχρι τη μία μέρα που θα γίνει πυρκαγιά. Παίρνεις 130 τάγκς, κόψε τα 30. Ένα άρμα μάχης. Πού πάνε τα κλεμμένα? Λέτε πίσω, φέρτε τα λεφτά από τα ταμεία. Ποιος έκανε λεφτά? Πού τα βρήκε τα λεφτά? Από το 50 μέχρι σήμερα είναι 58 δισεκατομμύρια ευρώ. Φίλες και φίλοι, πιτσιρίκια μου, 58 δις ευρώ κλεμμένα από τα ταμεία. Κυνηγάτε τον ένα που πήρε τα 8.